Το YouTube μπορεί να είναι μια σπουδαία πηγή ψυχαγωγίας και γνώσης, αλλά η υπερβολική χρήση του δεν είναι καλή για κανέναν, ιδίως για τα παιδιά. Αν το παιδί σας χρησιμοποιεί iPhone ή iPad, μπορείτε να μπλοκάρετε την πρόσβασή του στο YouTube εύκολα. Δείτε αυτό το βίντεο για να δείτε πώς μπορείτε να το κάνετε. Αν θέλετε να περιορίσετε το χρόνο που περνάει το παιδί σας στο YouTube, υπάρχουν μερικά πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Ένας τρόπος είναι να μπλοκάρετε την πρόσβασή του στην υπηρεσία. Αν το παιδί σας χρησιμοποιεί iPhone ή iPad, μπορείτε να μπλοκάρετε την πρόσβαση στο YouTube, ώστε να μην μπορεί να χρησιμοποιήσει τη δημοφιλή υπηρεσία ούτε μέσω του προγράμματος περιήγησης, ούτε μέσω της εφαρμογής. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Google διαθέτει μια εφαρμογή YouTube Kids. Αυτή η εφαρμογή είναι πιο κατάλληλη, καθώς επιτρέπει μόνο βίντεο που είναι κατάλληλα για παιδιά. Ωστόσο, αν θεωρείτε ότι το παιδί σας είναι αρκετά μεγάλο για να χρησιμοποιεί την κανονική εφαρμογή YouTube και δεν θέλετε να το κάνει, δείτε πώς μπορείτε να περιορίσετε ή να αποκλείσετε την πρόσβασή του σε ένα iPhone ή iPad. Νούμερο 1. Περιορισμός του YouTube στο iPhone μέσω Screen Time. Το Screen Time είναι μια πολύ ισχυρή λειτουργία που παρέχει διάφορες επιλογές αποκλεισμού, μία από τις οποίες είναι και ο γονικός έλεγχος. Φροντίστε αρχικά να ρυθμίσετε το Screen Time στο iPhone ή το iPad του παιδιού σας για να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Πώς να κάνετε ενεργοποίηση του Screen Time? Μεταβείτε στις ρυθμίσεις και πηγαίνετε στο χρόνος επί οθόνης. Πατήστε την επιλογή ενεργοποίηση του χρόνου επί οθόνης και έπειτα πατήστε την ξανά. Επιλέξτε αυτή είναι η συσκευή του παιδιού μου. Αφού το ενεργοποιήσετε, θα εμφανίζεται μια αναφορά που δείχνει πώς χρησιμοποιείτε τη συσκευή, τις εφαρμογές και τα site σας. Αφού το ενεργοποιήσετε στο iPhone του παιδιού σας, μπορείτε να μπλοκάρετε το YouTube. Ανοίξτε τα Settings και πατήστε Screen Time. Πατήστε Content and Privacy Restrictions. Ενεργοποιήστε το Content and Privacy Restrictions και πατήστε Content Restrictions. Στη συνέχεια πατήστε Apps και βάλτε το όριο 12 ή λιγότερο. Τώρα το iPhone θα εμφανίζει μόνο τις εφαρμογές που είναι κατάλληλες για άτομα έως 12 ετών. Το YouTube πρέπει να χρησιμοποιείται από μεγαλύτερους σε ηλικία χρήστες, αν και το όριο ηλικίας διαφέρει ανάλογα με τη χώρα. Έτσι, αφού θα έχετε βάλει το όριο των 12 ετών, το YouTube δεν θα εμφανίζεται στο iPhone του παιδιού σας. Εάν η εφαρμογή YouTube είναι ήδη εγκατεστημένη στο iPhone, θα εξαφανιστεί και δεν θα είναι πλέον προσβάσιμη. Εάν δεν είναι εγκατεστημένη, τότε το App Store δεν θα επιτρέπει τη λήψη λόγω των παραπάνω περιορισμών. Το μειονέκτημα αυτής της μεθόδου αποκλεισμού είναι ότι εκτός από το YouTube θα εξαφανιστούν και άλλες εφαρμογές που πρέπει να χρησιμοποιούνται από μεγαλύτερες ηλικίες. Ωστόσο, αυτό μπορεί τελικά να είναι και θετικό, αν θέλετε να αποτρέψετε το παιδί να αποκτήσει πρόσβαση σε ακατάλληλο περιεχόμενο και σε οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή. Δεύτερος τρόπος. Διαγράψτε την εφαρμογή YouTube στο iPhone και μπλοκάρετε την εκ νέου εγκατάστασή της. Για να το κάνετε αυτό, ακολουθήστε τα παρακάτω βήματα. Για να αφαιρέσετε την εφαρμογή YouTube από τη συσκευή του παιδιού σας, ξεκινήστε από την αρχική οθόνη. Πατήστε παρατεταμένα το εικονίδιο YouTube και επιλέξτε Remove App. Στη συνέχεια πατήστε Delete App και επιβεβαιώστε πατώντας ξανά Delete. Έπειτα πηγαίνετε στα Settings, Screen Time, Content and Privacy Restrictions και βεβαιωθείτε ότι είναι ενεργοποιημένο. Πατήστε iTunes and App Store Purchases. Πατήστε Installing Apps και επιλέξτε Don't Allow. Μετά την ολοκλήρωση αυτών των βημάτων, το App Store θα είναι κρυμμένο και μη προσβάσιμο σε αυτή τη συσκευή. Αυτό σημαίνει ότι εσείς ή το παιδί σας δεν θα μπορείτε να κατεβάσετε νέες εφαρμογές, συμπεριλαμβανομένου και το YouTube. Νούμερο 3. Μπλοκάρετε το YouTube στο Safari και σε άλλους browsers. Χρησιμοποιώντας τις μεθόδους που αναφέρθηκαν παραπάνω, μπορείτε να μπλοκάρετε την εφαρμογή YouTube. Ωστόσο, ένα έξυπνο παιδί μπορεί να βρει άλλους τρόπους πρόσβασης, παραδείγματος χάρη μέσω Safari ή άλλου προγράμματος περιήγησης. Για να αποκλείσετε το YouTube στο Safari, το Chrome, το Firefox και άλλα προγράμματα περιήγησης σε ένα iPhone ή iPad, κάντε τα ακόλουθα. Ανοίξτε τα Settings και πατήστε Screen Time. Πατήστε Content and Privacy Restrictions και βεβαιωθείτε ότι είναι ενεργοποιημένο. Πατήστε Content Restrictions και μετά Web Content. Από εδώ, επιλέξτε Limit Adult Websites ώστε να αποκλειστεί η πρόσβαση σε sites που είναι για ενήλικες. Επειδή το YouTube δεν θεωρείται site ενηλίκων, δεν θα μπλοκαριστεί αυτόματα.
Για να το μπλοκάρετε πηγαίνετε στην ενότητα Never Allow και πατήστε το Add Website για να προσθέσετε το YouTube. Πληκτρολογήστε youtube.com και βγείτε από τις ρυθμίσεις. Το YouTube θα είναι πλέον περιορισμένο σε όλα τα προγράμματα περιήγησης για το παιδί σας. Η επίσκεψη στον ιστότοπο θα έχει ως αποτέλεσμα μια ειδοποίηση που θα εξηγεί τον περιορισμό. Πατώντας την επιλογή Allow Website, θα του ζητηθεί ο κωδικός πρόσβασης για το Screen Time. Νούμερο 4. Περιορισμός του χρόνου που περνά το παιδί στο YouTube σε iPhone και iPad. Αν θέλετε να περιορίσετε τον χρόνο που περνά το παιδί σας στο YouTube και όχι να μπλοκάρετε εντελώς την εφαρμογή, το Screen Time διαθέτει μια λειτουργία γι' αυτό. Απλώς ορίστε ένα ημερήσιο όριο και μόλις αυτό ξεπεραστεί, το Screen Time θα περιορίσει την πρόσβαση για το υπόλοιπο της ημέρας. Δείτε πώς μπορείτε να ορίσετε ένα χρονικό όριο για την εφαρμογή YouTube στο iPhone ή το iPad του παιδιού σας. Ανοίξτε τις ρυθμίσεις και πατήστε Screen Time. Αν δεν είναι ρυθμισμένο, πατήστε Turn on Screen Time, Continue, This is my child's iPhone, Not now, Not now, Continue και ρυθμίστε ένα Screen Time Passcode. Πατήστε App Limits και μετά Add Limit. Αν θέλετε να περιορίσετε όλες τις εφαρμογές ψυχαγωγίας, τσεκάρτε το πλαίσιο δίπλα στην επιλογή Entertainment. Διαφορετικά πατήστε στην επιλογή Entertainment και επιλέξτε YouTube και μετά Next. Μετά επιλέξτε το χρονικό όριο που θέλετε. Μπορείτε επίσης να πατήσετε Customize Days για να επεκτείνετε το χρονικό όριο για συγκεκριμένες ημέρες της εβδομάδας. Για να ολοκληρώσετε τη διαδικασία πατήστε Add. Θέτοντας ένα χρονικό όριο για το YouTube, το παιδί σας θα αναγκαστεί να βρει άλλες μορφές ψυχαγωγίας μετά τη λήξη του καθορισμένου χρόνου. Εάν ζητήσει περισσότερο χρόνο, έχετε την επιλογή να τον παραχωρήσετε ή όχι από τη συσκευή σας. Είναι σημαντικό να μην μοιραστείτε μαζί του το Screen Time Passcode για να μην μπορεί να κάνει αλλαγή στον χρόνο που επιτρέπεται να χρησιμοποιεί το YouTube στο iPhone ή το iPad του. Λάβετε υπόψη ότι αυτή η μέθοδος δεν θα εμποδίσει το παιδί σας να παρακολουθεί το YouTube στο Safari ή σε οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα περιήγησης. Τελευταία μέθοδος, χρησιμοποιήστε το Guided Access. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Guided Access για να κρατήσετε το παιδί σας εντός οποιασδήποτε άλλης εφαρμογής εκτός από το YouTube. Όταν το Guided Access είναι ενεργοποιημένο, το iPhone ή το iPad περιορίζεται σε μία μόνο εφαρμογή. Δεν είναι δυνατή η έξοδος από την εφαρμογή πατώντας απλά το Home button. Η ρύθμιση του Guided Access είναι σχεδόν πανομοιότυπη σε iPhone και iPad. Ανοίξτε τις ρυθμίσεις και πηγαίνετε General και μετά Accessibility. Πηγαίνετε προς τα κάτω και πατήστε Guided Access. Ενεργοποιήστε το. Όταν είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε ένα Guided Access Session, ανοίξτε την εφαρμογή που θέλετε να χρησιμοποιήσετε. Θυμηθείτε, λειτουργεί μόνο με μία εφαρμογή τη φορά. Μπορείτε να τερματίσετε με μία αυτόματο τρόπο ένα session ανά πάσα στιγμή, κάνοντας τριπλό κλικ στο Home button ή το Side button και εισάγοντας τον κωδικό πρόσβασή σας. Αν έχετε ορίσει ένα συγκεκριμένο κωδικό πρόσβασης για το Guided Access, θα πρέπει να εισαγάγετε αυτόν. Ακολουθώντας τις παραπάνω μεθόδους, μπορείτε να μπλοκάρετε ή να περιορίσετε την πρόσβαση του παιδιού σας στο YouTube. Αξίζει να σημειωθεί ότι θα μπορούσατε επίσης να χρησιμοποιήσετε έναν συνδυασμό των παραπάνω μεθόδων. Για παράδειγμα, θα μπορούσατε να καταργήσετε την εφαρμογή για να περιορίσετε το YouTube στα προγράμματα περιήγησης, περιορίζοντας παράλληλα την εγκατάσταση νέων εφαρμογών. Ωστόσο, όπως προείπαμε, υπάρχει και η επιλογή YouTube Kids, που είναι μια πιο ασφαλής επιλογή, ενώ υπάρχουν και πολλές άλλες πλατφόρμες για βίντεο που είναι κατάλληλες για παιδιά. Το YouTube και γενικά το διαδίκτυο είναι χρήσιμα, αλλά μπορεί να είναι και επικίνδυνα για τα παιδιά. Επομένως, είναι σημαντικό να μιλάτε στα παιδιά σας για τους κινδύνους και να λαμβάνετε μέτρα για να εμποδίζετε την πρόσβασή τους σε ακατάλληλο περιεχόμενο.